Γεια σας παιδιά, και σε αυτό το βίντεο θα βαθμολογήσουμε τους 88 παίκτες του Brawl Stars. Έχουμε βάλει εδώ 5 κατηγορίες: τέλειος, πολύ καλός, καλός, κακός και θέλει buff. Το buff είναι τόσο κακός που πρέπει να τον κάνει Supercell καλό. Δηλαδή είναι άχρηστος κατά κάποιον τρόπο. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε με τη Shelly. Εντάξει, η Shelly μου αρέσει αρκετά. Εντάξει, ήταν και η δεύτερη παίκτρια που πήγα rank 30 από τα παλιά. Η κύπελα θα πάει καλός θα πάει. Εντάξει, με την ήττα δεν είμαι και πολύ καλός, αλλά την έχω πάει max. Εντάξει, πολύ καλός. Καλός είμαι, λέω να την πάω στο καλός κι αυτήν. Ο Colt, επειδή μπορώ να κάνω πολύ ωραία πράγματα και θα πάει πολύ καλός. Ο Bull, κακός, δεν μου αρέσει καθόλου. Ο Brock, καλός. Τώρα, εδώ. El Primo, πολύ καλός. Έχω κάνει πολύ καλά plays με El Primo. Barley, πιστεύω, και άμα τον έχεις max power είναι καλός. Αλλά εγώ δεν τον έχω max power και δεν είμαι και καλός κιόλας με Barley. Rosa, θέλει buff, πραγματικά δεν μου αρέσει καθόλου. Poco, εντάξει. Τώρα είμαι ανάμεσα στο καλός και στο κακός. Θα το βάλω κακός, δεν με πολύ αρέσει ο Poco. Ή βασικά όχι, θα το βάλω στο καλός. Εντάξει, θα το βάλω στο καλός. Η Jessie, καλό. Dynamite, πολύ καλός. Tick, θέλει buff. 8-bit, πολύ καλός, μου αρέσει πάρα πολύ. Rico, είναι ο πρώτος παίκτης και θα μπει στο τέλειος. Πραγματικά μπορεί να κάνει τα πάντα ο Rico. Ο Daryl, άντε θα το βάλω στο καλό, οριακά όμως είναι. Η Penny, πολύ καλός, είναι πολύ καλή η Penny. Τώρα Carl. Ο Carl πιστεύω είναι κακός, δεν μ' αρέσει εμένα. Τώρα αυτές είναι οι γνώμες οι δικές μου, δεν το λέω γενικά. Η Jackie, εντάξει, καλή είναι. Ο Gus, πολύ καλός, ειδικά άμα είσαι και καλός με το gadget. Ο Bo, όταν ειδικά έχει πολλούς θάμνους, μπορεί να γίνει πολύ καλός έως και τέλειος. Θα το βάλω πολύ καλός. Edgar, όταν πρωτοβγήκε δεν ήταν skilled, αλλά τώρα εντάξει καλός είναι. Θα το βάλω στο καλός. Ήδη έχουμε βάλει την πρώτη στήλη, την έχουμε τελειώσει ήδη. Ems, δεν μου αρέσει καθόλου, κακός. Stu, να το βάλω πολύ καλός ή τέλειος. Το βάλω τέλειος γιατί έχω κάνει πολύ ωραία play μες του. Piper, τέλεια. Pam, θέλει buff. Ο Frank, εντάξει, πολύ καλός, επειδή εντάξει και με το Hyper μπορεί να γίνει τέλειος. Όπα ρε, το άλλαξε θέση. Bibi, τώρα Bibi, δεν ξέρω. Θα μπει στο πολύ καλός, γενικά εντάξει παίζω με Bibi, δεν είναι ότι δεν παίζω. B, κάνει πολύ καλό damage και γι' αυτό θα τη βάλω στο καλός. Ο Nani, πολύ καλός, πραγματικά πιστεύω ο Nani είναι πάρα πολύ δυνατός. Ο Griff θέλει buff και δεν το λέω τώρα, το Griff είναι πάρα πολύ καλός παίκτης, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και ξέχασα να το πω, το θέλει buff μπορώ να το λέω και για καλούς παίκτες, αλλά με το θέλει buff θα γίνει τέλειος απλά. Ο Grom, ειδικά με το καινούργιο Hypercharge του θα γίνει πολύ καλός. Οπότε, τώρα δεν ξέρω αν θα το έχω, θα το βάλω στο καλός. Η Bonnie κακή, δεν μου αρέσει. Ο Gale τώρα. Ο Gale θα μπει στο καλός, έχω κάνει πολύ καλά plays με Gale. Colette, πολύ καλή, ειδικά με στο Hypercharge. Τον έχω πάει max. Δεν μου αρέσει πολύ ο Ας, δηλαδή τυχερό ήταν το τελευταίο μάτς. Η Belle, κακή, δεν μου αρέσει καθόλου. Εντάξει, την έχω ανεβασμένη, αλλά μέχρι εκεί. Η Lola τώρα. Η Lola με το Happy Charge θα πάει από το θέλει buff στο καλός. Το Happy Charge της είναι πραγματικά πολύ δυνατό. Ο Sam, κακός, δεν μου αρέσει καθόλου. Τώρα η Mandy δεν μ' αρέσει ούτε το Hypercharge της, οπότε δεν μπορώ να της το χαρίσω. Θα πάει στο καλός, εντάξει, θα πάει στο καλός γιατί και με τη Mandy καλός είμαι. Η Maisie θα πάει στο
πάνω. Όπα ρε. Κάτσε ρε. Όπα ρε. Εδώ θα πάει. Τώρα με τις πολλές τις στήλες δεν μπορώ να διαλέγω και τους παίκτες. Hank. Το hyper charge του είναι aimbot. Πραγματικά θα μπει στο κακός. Κακός ή καλός τώρα. Το κακός κατά λάθος το βάλω. Θα μπει καλός. Με το hyper charge του είναι πολύ καλός. Θα μπει καλός. Δεν παίζω τόσο πολύ με Pierre, αλλά πραγματικά είναι πάρα πολύ καλός. Λάρι Ελόρνου, πολύ καλός. Δηλαδή μετά από τόσα buffs και ακόμα είναι τόσο καλός. Τόσα nerfs. Άντζελο καλός. Μπέρι κακός, δεν μ' άρεσε καθόλου. Είναι απλά ένα μονοκεράκι το οποίο βάζει... Είναι απλά ο Μπάρλι. Ο Μπάρλι και με λίγη καλύτερη πιστεύω σούπερ απλά. Αλλά θα πάει στο κακός, δεν μ' αρέσει. Shade. Θα μπει στο πολύ καλός. Πραγματικά ο Shade μ' αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή με το που είχε μπει, το μπήγα μέσα σε 2 εβδομάδες max, μ' άρεσε πάρα πολύ. Ο Mortis. Ο Mortis με το hyper charge του μπορεί να πάει τέλειος. Θα το βάλω πολύ καλός, γιατί δεν το έχω το hyper charge του, θέλω να το πάρω. Η Tara, πολύ καλός. Genie τώρα, Genie. Το Genie θα πάει στο πιστεύω καλός. Max, καλός. Mr. P, θέλει buff. Με τον Clancy είμαι πάρα πολύ καλός, θα το βάλω τέλειος. Πραγματικά από τους λίγους παίκτες, αλλά είμαι πολύ καλός. Sprout. Εντάξει, θα το βάλω καλός, έχω παίξει αρκετά με Sprout, αλλά δεν με ενθουσιάζει και τόσο. Byron καλός. Squeak θα πάει εδώ. Καλός. Ο Λου πιστεύω πολύ καλός. Τώρα αυτό με το tier list λίγο δύσκολο, αλλά δεν πειράζει. Εδώ πέρα θα πάει ο Λου, πραγματικά είναι πολύ καλός. Ο Ruffs είναι κακός. Ο Buzz θα μπει στο καλός, αλλά μου τις πάει πολύ που άλλοι κάνουν πόσα δευτερόλεπτα που σε μπαγκάρουν και σε κάνεις μόνο λίγο. Είναι το Star Power, αλλά χωρίς αυτό το Star Power είναι και άχρηστος. Δηλαδή πρέπει πραγματικά να παίζεις να ξέρεις πάρα πολύ καλά για να παίξεις. Fang θα μπει στο πολύ καλός. Από τους αγαπημένους μου παίκτες, ειδικά στη σεζόν του τότε που έπαιζε, ήταν πολύ ωραίος. Eve θέλει buff, δεν μ' αρέσει καθόλου, είναι ό,τι χειρότερο. Lily καλή, εντάξει παλεύεται η Lily. Η Janet πιστεύω είναι κακή, αλλά θα την έβαζα και θέλει buff επειδή είναι καλή. Το κακή εντάξει δεν το εννοούσα τόσο, αλλά θέλει buff επειδή είναι πολύ καλή και με ένα buff θα την κάνω τέλεια. Ότις κακός, ό,τι χειρότερο, hypercharge ό,τι να είναι, δηλαδή δεν κάνει τίποτα. Απλά τον μπαγκάρει και κάνει το ίδιο πράγμα. Ο Buster θα πάει, μ' αρέσει εμένα, θέλω να το βάλω στο κακός, αλλά θα το βάλω στο καλός γιατί είναι καλός. Gray. Ο Gray θα φύγει πάρα πολύ καλός. Θα φύγει πολύ καλός. Στη hot zone μπορείς να το χρησιμοποιείς για να μεταφέρεις τους συμπαίκτες σου. Μπορείς να παίξεις πάρα πολλές. R2 στο καλός. Εντάξει. Willow έχει πάρα πολύ πλάκα. Δηλαδή να ελέγχεις τους άλλους. Είναι πάρα πολύ ωραία. Πολύ καλός. Dog. Κακός, με τόσα buffs που έχει φάει, δηλαδή τον έχουν κάνει τόσο καλό και πάλι είναι άχρηστος. Hank, κακός, κατά τη γνώμη μου θέλει και buff, δεν μ' αρέσει καθόλου. Η Charlie, τώρα η Charlie κάνει πολύ καλό damage, θα τη βάλω στο καλός. Μίκο, ο Μίκος γίνεται υπερβολικά πολύ καλός. Το βάζω εδώ και μετά τον ανεβάζω και τον πάω πολύ καλός. Melody. Τώρα Melody, εντάξει καλή είναι, δεν λέω. Θα τη βάλω, θέλει buff. Όχι, δεν τη βάλω, θέλει buff. Για να μπορέσω να τη βάλω στην καλή.
Μόε. Ο Μόε θα μπει καλός. Είναι πολύ καλός. Η Τζούτζου θα μπει πολύ καλή γιατί τη χρησιμοποιήσει σε όλες τις πίστες. Στη Haste, στην Brawl Ball, τη χρησιμοποιήσει παντού. Είναι μια παίκτρια που παίζει παντού. Μίμπλ, πιστεύω θέλει buff. Είμαι καλός με Μίμπλ, είναι καλός παίκτης, αλλά είναι τόσο καλός που θέλει buff. Παρέ. Πιστεύω θέλει buff, δεν γίνεται. Παρέ. Το Demon την έχω βάλει καλή. Εδώ πέρα. Όχι εδώ, θέλει buff, παιδιά, δεν γίνεται. Όλοι, ο πιο καινούριος παίκτης είναι καλή, εντάξει, θα μπει στο καλός, είναι καλή. Ο Spike θα μπει στο καλός. Ο Crow θα μπει στο πολύ καλός, είναι πάρα πολύ καλός, ειδικά με το Hypercharge. Ο Leon, άμα ξέρεις να παίζεις, πάει, πιστεύω, τώρα πιστεύω πάει και τέλειος. Πάει. Είμαι καλός με Leon, πιστεύω εκεί πάει. Sandy, δεν έχω το Hypercharge, το έχω παίξει από έναν φίλο μου που τον έχει τερματισμένο με Hypercharge, με τα πάντα, δεν έπαιζα καθόλου. Έπαιξα εγώ με τον Sandy, τον ανέβασα 150-200 κύπελα και πραγματικά με Sandy ήταν η καλύτερη εμπειρία, μου άρεσε πάρα πολύ. Amber θέλει, πιστεύω, ένα καλό. Τώρα η Meg. Η Meg δεν είναι από τους παίκτες που θα έβαζα στο κακός, ούτε στο καλός, ούτε στο πολύ καλός, ούτε στο τέλειος. Θα μπει στο θέλει buff. Είναι πολύ καλή παίκτρια είναι πολύ καλή παίκτρια, της αξίζει ένα buff. Της αξίζει. Τώρα, Surge. Ο Surge θα πάει τέρμα ψηλά, τέλειος, δεν με νοιάζει καθόλου. Λοιπόν, τον είχα πάει, νομίζω ήταν ο 4ος Tier Max που είχα πάει. Τον είχα πάει Tier Max, δεν ξέρω πώς τον είχα πάει. Θα μπει στο καλός, δεν μ' άρεσε ο Chester, απλά τον είχα ανεβάσει τότε πολύ. Κορντέλιους, άμα ξέρεις να παίζεις. Τέλειος. Kit, ο πρώτος παίκτης που είχα 1000 κύπελα και ήταν με τα παλιά τα rank 30, θα μπει πολύ καλός, αλλά δεν νομίζω πως πάει για τέλειος. Draco, θέλει buff, δεν μ' άρεσε καθόλου. Και Kenzie έφαγε πόσα nerfs, πιστεύω είναι κακός. Αλλά επειδή έχω παίξει και έχω δει με τη Super, το κάνει πολύ ωραία, θα πάει στο καλός. Αυτό ήταν, παιδιά, δεν το πιστεύω, κάναμε και αυτό το tier list. 88 παίκτες, εντάξει, ήθελα βέβαια να ήταν 90 παίκτες με τους καινούριους, δεν πειράζει. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και αν θέλετε και άλλα tier list με YouTubers, Brawl Stars creators, ξέρω εγώ, θα πω 2 ονόματα μόνο, Anthony Pro 10 και Scorpios 117, 2 ονόματα, πάντα για να τους κάνετε όλοι subscribe, είναι τέλειοι. Ξέρω εγώ, άμα θέλετε μπορούμε να κάνουμε κάποιο τέτοιο βιντεάκι. Γι' αυτό πατήστε το like και το subscribe για να μην το χάσετε. Αυτά που μένα τα λέμε.